Φόλια μες στη φωλιά σου, πάρε ένα φτάκι συριανό, λοστρόμο ιδεώτη, μηχανικό μυθιλίνιο, τιμόνι καλαματιανό και καφετάνε κιότι. Τι κάνετε εδώ? Αξίζει το κοπέρα και πιο κρύο. Θέλει κανένας κρύο? Όχι, βοήθεια. Αυτό έχει να ξέρω. Γεμάτο. Αυτό έχει. Της αγάπης χρώματα, μυρωδιές και αρώματα, νύχτες φωτεινές. Χάνεται, τίποτα δεν χάνεται, σβήνεται κι ανάβεται, σαν φωτιές, σε μικρές φωτιές. Να βγάζεις φωτογραφίες. Η Πονιώσια δεν είναι αυτή, δεν είναι Γερμανό. Αυτή. Δεν είναι η μάνα της είναι όμως μια κομψή. Η μάνα της, πώς λέγεται, επειδή το ξεχνάω, είναι μια πολύ κομψή κυρία με κοντό, είναι διευθύντρια μιας διαφημιστικής εταιρείας με κοντό μαλλί, έτσι πολύ γλυμμένο, σαν γαλίδα μανικία φοβερή. Λευκή, κομψή, δύσιμο, καριέρα, αυτό, άλλο πράγμα. Μεγάλος ηθέτης. Ζαμπέτας, αυτό είναι ανέκδοτα τραγούδια. Παναγία μου. Και να χορέψω. Τι? Αρκάς. Αρκάς διασκεδαστικά το επόμενο δεκάδο. Χρώματα της αγάπης, χρώματα. Αφού έχουμε συσκιάσει προς έτσι. Αυτά είναι της μόδας και τα φράνει και κάτι κουντρούλες. Βγήκε. Αυτή η μαμά του Νίνου, του Νότου. Ψηφίστηκε πρώτος ο Νότης. Μην μπαίνετε μέσα τώρα. Πώς είμαστε? Άντε ρε τραβάσει. Είμαστε Μην 3-4. μπαίνετε στη μέση. Κάνε και ένα γύρο στον κόσμο όμως, γύρνα και τον κόσμο. Μην τραβάς το ίδιο, κάνε και ένα γύρο. 3-4-12, ένας ο Γιώργος 13, σπίτια, Παναγιές, τέτοια. Έλα, Σάκης 4. Εσείς 5 Ναι. και 4 εμείς. Αυτό λέω κι εγώ. 3-4-12 οι τρεις οικογένειες και ένας ο Γιώργος 13. Για τα σπίτια και αυτά. Για το σπίτι, για την Παναγία. Παναγία 14, σπίτι 15, εντάξει. Ποια δουλειά δεν είναι. Ποια δουλειά έχεις? 15. Τις επιχειρήσεις. Σιγά τις δουλειές επόμενες. Άρα πρέπει να κόψω. Μικρά έχουμε το διακόψουμε, μετά θα κόψουμε την άλλη. Πώς να κόψω, δεν βγαίνει. Σε βλέπω. Τουλάχιστον 3 πρέπει να βγαίνει. Σε βλέπω και εσύ, τι μας το λες τώρα. 3-4-12. 4 κομμάτια πρέπει να Ο Νότης τα πήρε ρε παιδιά. Τι, πρώτος αυτός ήρθε. Αυτός ήρθε πρώτος. Θα πάρει το βραβείο για το τι εμφανίζεται αυτή, για λογαριασμό. δεν έχει κανένα πιο μεγάλο, τώρα αυτή ανοίγει, θα φανεί τον νόμο. Τι τσούγδο μαμά είσαι εσύ. Αυτός τι έκανε τώρα, τραγούδισε καλά. Είναι αυτός που έλεγε στα γυαλιά, ωραία τα γυαλιά. Αυτός είναι. Κατάλαβα.
Καλά, τι σώσεις παρουσίαση και έτσι παρουσιάζουν. Δεν είπε ο Χρήστος. Αυτός ναι. Και την πρώτη πρώτη δεν τους πήρε ο χρόνος, φαίνεται. Μα δεν μπορούσαν να ρυθμίσουν το Ένα παλιό. Ούτε βλέπω όλα. Ω, Παναγιώτη. Αυτός είναι σε ακριβώς. Τώρα άλλα μεγάλα, άλλα μικρά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τώρα δεν... Πλάκα θα έχει, είδε στη διαφήμιση που στο μικρό το κομμάτι ήταν η λίρα. 14 και κανένα τι να κάνω. 14, τι να κάνει, πόσο θα είναι. 13, γέραν του σπιτιού 14. Εντάξει. Και τώρα, το πέρα το που θέλετε. Είναι εσύ τώρα. Πάρουμε. Θα πρέπει να βγει στη γωνή. Αυτό είναι παλιά παλιά. Μεταξύ τους δεν... Α, συνεχάρι είναι την άλλη ώρα. Πώς θα φαντάζονται. Κλαίνε, γιατί κλαίνε, δεν κατάλαβα. Και ο Αγνούτης εκεί πέρα τώρα βλέπετε που πήγε κάτω, έκανε κάτι... Τι παριστάνει, Αυτός είναι υπεύθυνος της εκπομπής. γιατί κάθεται σαν σούπερ γκουρού, ας πούμε, αρχιερέας της. Έφυγε από εδώ πέρα, εκεί πέρα κάτι αποτυχημένες εκπομπές. Το βρήκε μας στύπνες. Τι ωραίος ήταν στο 3 εκεί. Στο 3 μια χαρά, γυρνούσε όλα τα χωριά. Τον έβλεπες με τον Αρόντο στην 3. Που γύρνανε στη Μακεδονία και στην επίσης στην 3. Γυρνούσε όλα τα χωριά. Γεια σου Βαρβαγιάννη, τι γίνεται εκεί. Τι είναι τα πρόβατα, ας πούμε. Η κάθε ιδιαιτερότητα που είχε το όποιο χωριό μέχρι την Εύη και πάει. Στο εξωτερικό πήγε. Ναι, ναι, και στην... Θα τραβήξουμε κουμπί. Ναι. Αυτή τι έκαμε στη φάρμα, είναι αυτή. Τέτοια κάνουνε. Είναι να πάω τους βάλεις φωτιά τους κάψεις τώρα εκεί. Που έχει και άχυρα και... Μεταξύ τους οι γυναίκες η μια δεν συγχαίρει την άλλη. Τόσο βαρεμένες που είναι. Τον Αρναούτο που κοιτάει. Τώρα το κρετινισμός. Και όλο το μεγαλείο. Είναι... Πάμε, έφτα. Γιατί έκτακτα. Έπεσε το ρέμα στην Αθήνα. Πού είναι τώρα? Κάνα δυστύχημα. Για να σας ενημερώσουμε για τον ισχυρό σεισμό 5 Ρίχτερ που έγινε αισθητός στον Αβρακικό κόλπο. Κοντά μας είναι ο Μάριος Ζητβίλης να μας δώσει λεπτομέρειες. Ρίχες 5 Ρίχτερ. Σας τρελαίνει. Τώρα γιατί έπρεπε. Που άμα δεν έχει θύματα, τι να το πούμε. Είναι 5 Ρίχτερ, σημειώθηκε στις 10 και 28 πρώτα λεπτά. Το επίγον του σεισμού είναι ο Αβρακικός κόλπος και οι πληροφορίες που έχουμε μέχρι αυτή την ώρα είναι... Εντάξει, τα 2/3 των Ελλήνων δεν ξέρουν ποιος είναι ο Αβρακικός. Το εστιακό βάθος δεν ξεπερνούσε τα 3 Δεν έχει άδειξη. Να πούμε ότι μέχρι στιγμής δεν έχουν αναφερθεί ζημιές ή θύματα ή τραυματισμοί από το σεισμό. Για όλα τα ψάρια πάθαμε στη γητεραγή μου. Έγινε αισθητός στην Πρέβεζα, στην Άρτα, ακόμα και στην Πάτρα, αλλά μέχρι αυτή την ώρα δεν έχουμε κάποια ενημέρωση για το αν υπάρχουν ζημιές ή όχι. Υπάρχει εκτίμηση αν είναι ο κύριος σεισμός. Αυτό μπορούμε να πούμε γιατί είναι οι πρώτες ώρες. Με δεκάδες παραπλάνο έπεσε. Μικροσεισμούς, το οποίο ίσως κυμαίνεται από 2,9 μέχρι 4 Ρίχτερ και όπως καταλαβαίνετε. Πώς βγαίνει, πώς βγάζει, από εδώ. Αυτό πατάς, το κόκκινο. Το κόκκινο πατάς. Το πάτσα, ρεκ, δεν γράφει. Ρεκ γράφει. Κοιτάζω, βλέπω τον ουρανό. Αχ, ουρανέ μου, καλέ μου, ρώτησε αν θα έρθει απόψε το φεγγάρι. Κάνε νιώθω γεράνι, πότισε,
σβήσει τη φωλιά, αχ τη φωλιά στου τύπου την κορομιλιά, δίπλα στο μπαρ, δίπλα στο μπαρ, δίπλα στο μπαρ, αλκοολάκι. Γλυκοφίλη στα χείλη, σίγουρανε μου ένα πουλί να πάει στη μάνα υπομονή. Έτσι, έτοιμο, δεν πατάς τίποτα, βλέπεις μου.